φίλοι! Καλώς ήλθατε στο Μαγειρεύοντας με τη Βουλίτσα! Σήμερα σας έχω μια εύκολη συνταγή για αυτούς που δεν τρώνε τα λαχανικά τους. Πιτάκια λαχανικών στο φούρνο. Διαλέξτε και πλύνετε καλά τα λαχανικά σας. Κολοκυθάκια, 2 ειδών μελιτζάνες, μανιτάρια, ό,τι σας αρέσει. Κόψτε τα σε κυβάκια, λίγο λαδάκι, αλάτι, φρέσκο πιπέρι, ριγανίτσα και αποξηραμένο δυόσμο, στο φούρνο για 15-20 λεπτά. Τελικά πήρε λίγο παραπάνω, κάνα μισάωράκι. Βάλτε λοιπόν τα λαχανικά σας στον πολυκόφτη και κάντε τα κρέμα! Πίτες καλές, πίτες αραβικές. Χλώστε την κρέμα που φτιάξατε, τυλίξτε και στο φούρνο. Και καλή μας όρεξη!